Καλά, 9. Πόσο χρόνο είναι, Σέρτζιο, πόσο χρόνο είναι Μάριος με την Ανδρέα? 7 και να γίνω 8. Όχι! Είναι 7. Είναι 7 και να γίνω 8. Άρη, κάτσε λίγο, θα σου το κάνει η μαμά. Ανδρέα, πόσο χρόνο είσαι? Άρη, περίμενε λίγο, σε παρακαλώ. Ανδρέα, Μάριος, πόσο χρόνο είσαι? 8. Και πώς θα γίνεις? 10. Ανδρέα, πόσο χρόνο είσαι? Και πώς θα γίνεις? Πάει το γάλα σου να μην στο φάω εγώ. Ανδρέα, πόσο χρόνο είσαι? Πες εσύ. Είναι 8 και θα γίνει 9. Λάθος! Πόσο, σε ποια χρονολογία είμαστε τώρα? Το 2012. Ναι, το Σεπτέμβριο είμαστε. Το Σεπτέμβριο είμαστε τώρα. Μη μου τα τότε. Είμαστε σήμερα 25 Μη μου τα τότε. Μα ο παπάς σου λέει και θα κλείσετε τα χρόνια στις 20 Εγώ με είμαι 7 χρονών. και θα γίνεις πόσο? 9. Και θα γίνεις 9, ναι? Και αυτό κλαις? Κοίτα, το έχουμε αφήσει. Γίνεται, είναι 7, είναι 8. Κοίτα να πάτε. Τι έχεις, Ανδρέα? Έλα εδώ! Ανδρέα, έλα εδώ! Έλα εδώ, Ανδρέα, τρεσλάμαστε! Ανδρέα, δεν ακούς? Τρεσλάμαστε, Μίλια. Έλα. Μέσα στο το κανεπό. Πότε, το 2007 το 2008. Θα στο κάνω εγώ, δουλεύεις. Δεις. Εσύ πόσο χρόνο νομίζω ότι είναι Μάριος με την Ανδρέα? 7. Και θα κλείσουν 9? Όχι, θα κλείσουν τα 8. Α, μπράβο. Ναι, θα στο φτιάξω εγώ, περίμενα ένα λεπτό. Εγώ είναι 6. Το 2, μετά 2 πρώτα. Μετά είναι 7, μετά είναι 8, μετά 9 και τώρα πρώτα είναι 10. Ναι, και? Ναι. Και όμως γίνεται το ίδιο. Θα πάτε και θα γράψετε 2004 γεννήθηκε ο Μάριος με την Ανδρέα. 2005 έχουν κλείσει το πρώτο χρόνο. Μάριους, άκουσες? 2000 παρακάτω. Μέχρι που θα φτάσετε στις 2012. Άλλη, όχι! Να δείτε. Προσέξτε. Σωστά το λέω. Άντε. Έλα, Λουίς, μη κάνεις έτσι. Θα το φτιάξω εγώ, άσου να μην πέσει.